Λοιπόν, νουμπάδες, σήμερα θα κάνω άλλο ένα βίντεο. Είστε νουμπάδες, το ξέρω. Έχω κάτι εβδομάδες να κάνω ένα ωραίο και όμορφο βίντεο. Δηλαδή, έχω να κάνω βίντεο από την τελευταία φορά, νομίζω με το Θανάση. Ο Θανάσης αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να παίξει, μας εγκατέλειψε. Δεν μπορούμε να κάνουμε ένα ωραίο βίντεο. Και σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Αλλά για να το βγάλουμε αυτό το βίντεο, κάντε όλοι μια εγγραφή. Θα κάνω live, άμα κάνετε μια εγγραφή να φτάσω στους 500 λέω, τους 50. Άμα κάνετε εγγραφή, θα βλέπετε και περισσότερα βίντεο και live. Δηλαδή, άμα κάνετε μέχρι ξέρω εγώ 50 εγγραφές, θα μπορώ να κάνω ένα live. Λοιπόν, και πάμε στο βίντεο όμως, γιατί έγινα κουραστικός έτσι. Yeah. Σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε Fortnite. Κάτσε η κάμερα λίγο μας αλλάζει. Και σήμερα θα αγοράσουμε ένα πραγματάκι. Δεν ξέρω τι, αλλά θα βάλω λεφτά κρυφά. Δεν ξέρω πόσο. Τι να πάρω. Όχι ακριβό. Λοιπόν, παιδιά, ένα από τα δύο αυτά. Αυτό γιατί δίνει V-Bucks. Λοιπόν, και φταίτε, δεν σας δείχνω στοιχεία. Ωραία. Good boy. Good boy. Α, και το πήρα. Good boy. Αυτό ρε. Παιδιά, χάλια έτσι. Τι είναι αυτά. Λοιπόν, θα πάρω το πιο γκέικο χώρο, περιμένετε. Ω! Τι σκάμερ είναι αυτό, 700 V-Bucks. Άντε ρε, κοιτάω, σιγά με το πάρω. Δεν το θέλω. Δεν το θέλω. 700 V-Bucks. Λοιπόν, καθυστερώ, παιδιά. Τόση ώρα βλέπετε τον ταβάνι. Sorry, παιδιά, για τον ταβάνι. Πάμε να πούμε. Κάτσε να στήσω λίγο από την κάμερα. Λοιπόν, μέχρι να πούμε κλείνω και ξανανοίγω γιατί θα πάρει λίγο ώρα. Μπήκαμε μες στο game και άμα δεν πάρω νίκη θα πρέπει να με λέτε όλοι και φταίω. Λοιπόν, θα πρέπει να με λέτε όλοι και φταίω. Άμα δεν πάρω νίκη. Χαμήλωσε ρε λίγο. Ας το καλό σου. Άμα δεν πάρω νίκη θα με λέτε όλοι και φταίω. Θα το παραδεχτώ. Έλα ρε. Νομπά, δεν έχω φορτιστεί. Δεν έχω φορτιστεί. Φίλα. Περιμένετε λίγο. Όλα goodies. Όλα goodies βλέπετε. Λοιπόν, πέφτουμε εδώ όπως βλέπετε. Πέφτουμε εδώ. Έτσι και πεθάνω με την πρώτη. Τσάμπα. Όσο δεν. Εδώ βρήκα. Πού είναι? Σρρρρ. Είμαι νουμπάς. Τρεχαρντάρω αυτή τη στιγμή. Για κάποιο λόγο, χωρίς καν να θέλω. Λοιπόν. Πού είστε? Έτσι και φάω jumpscare. Ω, καλό αυτό, καλό αυτό. Έλα ρε, όχι το μπλε ρε. Ω, έχω άτομα. Έλα ρε. Ποιος? Βοήθεια.
20. Ουα. Πάρε αυτό. Τι αυτό. 100. Dead. OMG. Goodbye, Μίτσος. Παιδιά, δεν θα χάσω, δεν είμαι και αυτές. Και τώρα ξέρω εγώ πεθαίνω, εντάξει. Όσοι πιστεύετε ότι θα χάσω, γράψτε τώρα στο σχόλιο. Όσοι πιστεύετε ότι θα χάσω. Δεν χάνω, το λέω εγώ, δεν χάνω. Πού είστε άτομα? Λοιπόν, έχουμε βρει κάποια άτομα, πιστεύω. Το πυροβολάει. Πού είναι ρε? Α, το νούμπα θα βγει από εδώ. Πού είναι ρε? Έλα ρε. Πού είναι και αυτές? Νάτος. Έλα ρε. Νούμπα. Τι νούμπας? Τι νούμπας είναι αυτός? Τι νουμπάδας είναι αυτή? Έλα ρε, δεν θέλω να είμαι και αυτές. Θα πάω πάνω εδώ. Τι είναι αυτό? Έτσι και πεθάνω. Έλα. Έτσι θα το φάω. Έλα ρε νουμπά. Εκατό. Δέντενας. Δεν παίζω καλά έτσι. Άμα πεθάνω 100. Please να μην πεθάνω ρε. Πω! Πάρ' το ρε νουμπά. Ο νουμπάς πέθανε. Είναι και αυτές. Έλα ρε. Το αίμο τι να είναι. Πάρ' το νουμπά. Τσάτ νομίζω δεν θα χάσω γιατί είστε όλοι και αυτές. Πάμε στα άτομα, δεν με νοιάζει. Δεν ζουν. Πού είναι τα άτομα? Άτομο, έλα εδώ άτομο. Δεν θα μου ξεφύγεις. Έλα, εγώ πέφτω εδώ. Πού είναι να μην πας? Άτομο μπα. Τον ακατάλληλο πέθανε. Άντε, τον σκάμερ. Παιδιά, νομίζω θα νικήσω. Κι άλλο σκάμερ εκεί. Σκάμερς. Πού είναι ο σκάμερ? Παιδιά, χάσαμε το σκάμερ. Ρε κατάλληλε, πού είσαι? Ρε. Νάτος. Τι είναι ησυχία ρε? Πού είναι ρε? Άντε και φταίει. Λοιπόν, έχω μια ιδέα. Πες εδώ. Και πέσεις. Τι κάνω και φταίς? Dead. Άντο νουμπά. Όχι. Έλα ρε.
Πού πάει ρε. Τι κέφτος είναι αυτός. Τσάτ, τι κέφτος ήταν αυτός. Έλα ρε, μην με βαράς. Τι είναι αυτός ρε. Τι κεφτεδάρα είναι αυτή. Άμα πεθάνω. Έλα ρε. Σκάμερ. Έλα ρε, δεν είμαι τώρα κεφτές. Τσάτ, τώρα είμαι κεφτές. Αλήθεια τώρα. Τσάτ, τώρα είμαι κεφτές όντως τώρα, έτσι. Έλα ρε.